Καλώς ήρθατε στο 12ο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Μέχρι τώρα έχουμε εστιάσει σε προτάσεις που αφορούν συγκεκριμένα στοιχεία. Σήμερα θα επεκτείνουμε τις λογικές μας ικανότητες εισάγοντας τους καθολικούς ποσοδείκτες, Universal Quantifiers, ή αλλιώς το σύμβολο για κάθε. Θα δούμε πώς το Lean χειρίζεται δηλώσεις που ισχύουν για όλα τα στοιχεία ενός συγκεκριμένου τύπου, συνδέοντας άμεσα τις αποδείξεις με συναρτήσεις. Αυτό είναι ένα θεμελιώδες βήμα για τη μοντελοποίηση πιο σύνθετων μαθηματικών ενιών. Στο Lean, όπως έχουμε δει, με την αντιστοιχεία προτάσεις ως τύποι με τον ισομορφισμό Carey-Howard, οι λογικές έννοιες μεταφράζονται σε έννοιες τύπων. Αυτό ισχύει και για τον καθολικό ποσοδείκτη. Η πρόταση που βλέπουμε υπογραμμισμένη διαβάζεται ως «για κάθε χ τύπου α ισχύει η πρόταση π του χ». Ερμηνεύεται ως ένας τύπος συνάρτησης όπου το χ είναι ένα όρισμα τύπου α που μας επιστρέφει μία τιμή π του χ. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Για να αποδείξουμε μία πρόταση της μορφής για κάθε χ του α π του χ, πρέπει να κατασκευάσουμε μία συνάρτηση που παίρνει ένα αυθαίρετο χ τύπου α και επιστρέφει μία απόδειξη του π του χ. Για να χρησιμοποιήσουμε μία απόδειξη του για κάθε χ του α π του χ, απλά εφαρμόζουμε αυτή την απόδειξη σε οποιοδήποτε όρο τ τύπου α και παίρνουμε ως αποτέλεσμα μία απόδειξη του π του τ. Ουσιαστικά, μία απόδειξη για το για κάθε χ του α π του χ είναι ένα πρόγραμμα που δεδομένου οποιοδήποτε χ από τον τύπο α μπορεί να παράγει μία απόδειξη για το π του χ. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Θέλουμε να αποδείξουμε ότι αν για κάθε χ ισχύει π του χ και q του χ, τότε για κάθε ψ ισχύει π του ψ. Ο στόχος μας είναι να δείξουμε την υπογραμμισμένη πρόταση. Η απόδειξη ξεκινάει με την υπογραμμισμένη πρόταση. Αυτό σημαίνει ότι παίρνουμε μία απόδειξη H για την υπόθεση για κάθε χ του α, π του χ και q του χ. Ο επόμενος στόχος μας είναι να αποδείξουμε ότι για κάθε ψ τύπου α ισχύει π του ψ. Για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να δείξουμε ότι για ένα αυθαίρετο ψ τύπου α μπορούμε να αποδείξουμε το π του ψ. Οπότε ξεκινάμε την τελευταία μας γραμμή δημιουργώντας μία συνάρτηση που παίρνει ως όρισμα ένα τυχαίο ψ τύπου α. Στόχος μας είναι να δείξουμε ότι για αυτό το ψ ισχύει π του ψ. Τώρα έχουμε την απόδειξη H ότι π του χ και q του χ για κάθε χ και έχουμε και ένα αυθαίρετο ψ. Εφαρμόζουμε το H στο ψ γιατί το H είναι μία συνάρτηση και έτσι λοιπόν παίρνουμε το H του ψ. Σύμφωνα με την ερμηνεία του για κάθε, το H του ψ μας δίνει μία απόδειξη του P του ψ και Q του ψ. Επειδή θέλουμε μόνο το P του ψ, χρησιμοποιούμε το αριστερό κομμάτι της και πρότασης, δηλαδή H του ψ left, το οποίο είναι η απόδειξη του αριστερού μέρους της σύζευξης. Το show P του ψ from είναι απλώς μία δήλωση για σαφήνεια και έλεγχο τύπου. Μπορούμε επίσης να γράψουμε αυτή την απόδειξη πιο συνοπτικά χρησιμοποιώντας τη σύνθεση συναρτήσεων end left με σύνθεση με την τελεία. Η τελεία είναι ένας placeholder για το όρισμα H. Επίσης σημειώστε ότι η ονομασία των δεσμευμένων μεταβλητών π.χ. χ ή z δεν επηρεάζει την ισοδυναμία των εκφράσεων. Οι καθολικοί ποσοδείκτες είναι ιδανικοί για την έκφραση ιδιωτήτων όπως η μεταβατικότητα. Έστω ότι έχουμε έναν τύπο α και μία διαδική σχέση R πάνω στον τύπο αυτό. Η διαδική σχέση είναι μία συνάρτηση με δύο ορίσματα από τον τύπο α που μας δίνει μία πρόταση. Αυτό σημαίνει ότι το R του χ είναι μία πρόταση που δηλώνει ότι υπάρχει μία σχέση μεταξύ χ και ψ. Η ιδιότητα της μεταβατικότητας ορίζεται ως την πρόταση που βλέπουμε υπογραμμισμένη. Αυτή η δήλωση λέει ότι για κάθε χ ψ z του τύπου α, αν ισχύει R του χ ψ και αν ισχύει το R του ψ z, τότε ισχύει το R του χ z. Το trans R είναι μία πρόταση που ισχυρίζεται ότι η διαδική σχέση R είναι μεταβατική. Βλέπουμε λοιπόν εδώ με τα check μπορούμε να εφαρμόσουμε το trans R στα στοιχεία α, β και σ και στις αποδείξεις H του AB που ουσιαστικά μας λέει ότι ισχύει η διαδική σχέση μεταξύ των α και β και HBC που μας λέει ότι ισχύει η διαδική σχέση μεταξύ των β και γ, βήμα προς βήμα. Κάθε εφαρμογή μειώνει τον τύπο μέχρι να λάβουμε την απόδειξη του α σε στην διαδική σχέση R. Μία χρήσιμη συντομογραφία στο Lean
είναι να κάνουμε ορισμένα ορίσματα έμεσα, implicit, χρησιμοποιώντας αγγείλες. Έτσι, όπως βλέπουμε στην υπογραμμισμένη πρόταση, δηλώνονται οι χ, ψ, z ως έμεσα ορίσματα. Αυτό σημαίνει ότι το len μπορεί να συμπεράνει αυτόματα όταν καλούμε το trans RR απλοποιώντας τον κώδικα. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το 12ο βίντεό μας για το len 4. Είδαμε τη σημασία των καθολικών ποσοδικτών και πώς αυτοί συνδέονται με τις συναρτήσεις μέσω της αντιστοιχίας προτάσεις ως τύποι. Η κατανόηση του για κάθε είναι κρίσιμη για τη συγγραφή αποδείξεων που αφορούν γενικές δηλώσεις, όπως η μεταβατικότητα. Αυτό το εργαλείο μας επιτρέπει να εκφράζουμε και να αποδεικνύουμε πιο περίπλοκα μαθηματικά θεωρήματα με τη δύναμη του len. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο.